upsidedown.gr. Τα πάντα για τον αναβάτη και τη μηχανή του. Κράνη, μπουφάν, αδιάβροχα, όλος ο εξοπλισμός σε ένα κατάστημα. upsidedown.gr. Λάμπα LED για προβολέα μηχανής με υποδοχές ΙΤΑ 4 και ΙΤΑ 7. Συνδέεται στην υπάρχουσα καλωδίωση και η εγκατάστασή της είναι πολύ εύκολη και γρήγορη. Μπορεί να αντικαταστήσει τους προβολείς ξένων. Τα πιο σημαντικά χαρακτηριστικά της είναι η πολύ χαμηλή κατανάλωση, οπότε δεν επιβαρύνει το ηλεκτρικό κύκλωμα της μηχανής και δουλεύει χωρίς επιπλέον εξαρτήματα. Σε σχέση με τα φώτα ξένων, έχει καλύτερη ορατότητα στη βροχή.